πόνο στην καρδιά, γιατί του νομού Πρέβεζας, κύριε Παπαχρήστο, κυρία Αντινομάρχα Στήλο Νίκο, τον Δήμαρχο τον κύριο Νάστα, τον Αντιδήμαρχο τον κύριο Μπαρκαμπά, τους Νομαρχιακούς Συμβούλους Πρέβεζας, τους Δημοτικούς Συμβούλους του Δήμου Φαναρίου, τον Πρόεδρο του Δημοτικού Διαμερίσματος Μεσοποτάμου, κυρία Κωνσταντίνου, και όλους φίλους και φίλες που είστε σήμερα κοντά μας, σας καλωσορίζουμε. Χριστός Ανέστη και χρόνια πολλά. Ευχόμαστε να είστε πάντα χαρούμενοι και καλά, όπως προστάζουν ετούτες οι Άγιες μέρες. Οι μέρες που άνθρωπος και φύση ανασταίνονται, αναγεννιούνται. Για χρόνια τώρα, τη δεύτερη μέρα του Πάσχα, ο Πολιτιστικός Σύλλογος Εφύρα Μεσοποτάμου μας μαζεύει σε αυτό τον ιερό, μοναδικό σε όλο τον κόσμο χώρο του νεκρωματείου, προκειμένου να γιορτάσουμε όλοι μαζί αυτές τις Άγιες μέρες. Καλωσόρισμα του Συλλόγου. Μαρία, θα πέσεις, να σε πάρω εγώ. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Έφυρα Μεσοποτάμου σας εύχεται Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά, και σας καλωσορίζει στην καθιερωμένη πλέον για τον πρώην και νυν Σύλλογο εκδήλωση της δεύτερης μέρας του Πάσχα. Να ευχαριστήσουμε για την παρουσία τους τον βουλευτή του Πασόκ του νομού Πρέβεζας κύριο Παπαχρήστου, τον Αντινομάρχη Πρέβεζας κύριο Στήλο, τον Δήμαρχο Φαναρίου κύριο Νάστα, τον Αντιδήμαρχο Φαναρίου κύριο Μπαρκαμπά, τους Νομαρχιακούς Συμβούλους Πρέβεζας, τους Δημοτικούς Συμβούλους Δήμου Φαναρίου, τον Εφημέριο του χωριού κύριο Δημητρίου, τον Πρόεδρο του Δημοτικού Διαμερίσματος Μεσοποτάμου κύριο Κωνσταντίνου και όλους εσάς που μας τιμάτε με την παρουσία σας. Επίσης, να ευχαριστήσουμε για τη βοήθεια στην οργάνωση αυτής της εκδήλωσης τη χοροδιδάσκαλο κυρία Πάντα Σούλα, την Ομαρχιακή Αυτοδιοίκηση Πρέβεζας για τη συνδιοργάνωση, τον προϊστάμενο της Αρχαιολογικής Υπηρεσίας Πρέβεζας κύριο Ρίγινο για την παραχώρηση του χώρου, το χορευτικό συγκρότημα του κυρίου Θάνη Ιωάννη από την Πρέβεζα και του κυρίου Σωτηρίου Παύλου από το Καναλάκι, τον Ομαρχιακό Σύμβουλο κύριο Χριστοδούλου Γεώργιο, τους φύλακες του Νεκρομαντίου και τις γυναίκες του χωριού για την προσφορά των εδεσμάτων. Σας ευχόμαστε καλή διασκέδαση. Πάσχα, ημέρες χαράς, ημέρες γιορτής. Ο χορός και το τραγούδι αναπόσπαστο κομμάτι του λαού μας. Ας καλωσορίσουμε τα παιδιά των χορευτικών τμήματων του Μεσοποτάμου που θα μας χορεύσουν αγαπημένους χορούς της Υπήρου. Ξεκινάμε με το χορό Πογονίσιο. Αγαπημένος χορός της Υπήρου από την περιοχή Πογονίου Ιωαννίνων. Ο προφίλ και το όνομά του. Στο παραθύρι σου κι αν η παντρός θα μείνω για το χατήρι.
σου για το χατήρι σου. Βασίλη και μου μαραθήκες, ποιος έβαλε σε λόγια και μαγαράτησες και μαγαράτησες. Συμπτώ στα 3 από τα μικρά παιδιά του χορευτικού. Χορεύεται στην Ήπειρο, Θεσσαλία και σε άλλες περιοχές της Ελλάδας. Βάζεις τα καλά σου κακομοίρα μου, τι γίνεται και στο χωριό δεν φαίνεται. Ευχαριστούμε το μικρό τμήμα.
σαν τα ειδονιό στο μαχελί γονιό. Όταν το μαϊλαλί κι όλη την ανοίξει, κι όλη την ανοίξει. Μια Κυριακή, μια καλή ημέρα, μια Κυριακή, μια καλή ημέρα, ούτε μια περιστέρα, ακαγγελό βιβάτη, να μην την είχα πει, δεν θα είχα ζουλαθεί, δεν θα είχα ζουλαθεί. Έχεις μωρέ, μωρέ ζαλιάρικο, έχεις μωρέ, μωρέ ζαλιάρικο, κοιτάζεις με το νου σου, δίπλα από τους εχθρούς σου, και σκυλάει πεθέντρα σου, θέλει μαχαίρωμα, ως το ξημέρωμα. Χορός Παλαμάκια, ζωηρός και γρήγορος χορός. Την ονομασία του την πήρε από το απότομο σταμάτημα όπου οι χορευτές χτυπούν παλαμάκια.